Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Ονομάζομαι Δουκάκης Νίκος, εργάζομαι σε μια εταιρεία καφέ, είμαι στο τμήμα πωλήσεων και εκπαίδευση μπαρίστα. Έχουμε μια διπλή μηχανή του καφέ, η οποία επιτελείται από δύο κλίστρα ή πόρτα-φίλτερ. Πολλοί τα ονομάζουν group. Είναι μεγάλο λάθος. Group ονομάζουμε τις κεφαλές της μηχανής. Αυτά εδώ ονομάζονται κλίστρα ή πόρτα-φίλτερ. Το καθένα από αυτά αποτελείται ανάλογα με τις εκροές. Υπάρχει με διπλή εκροή και υπάρχει και με μονή. Αποτελούνται από τα filter basket, τα οποία είναι αυτά εδώ. Όπως θα παρατηρήσετε, στο διπλό το filter basket είναι πιο βαθύ, στο μονό είναι πιο ρηχό και πάει προς τον κόνο. Εδώ θα ήθελα να σας επισημάνω την προσοχή μου ότι καθένα από αυτά εδώ ταιριάζει σε οποιοδήποτε από τα δύο κλίστρα. Άρα εδώ θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Στο μονό με τη μία εκροή βάζουμε το πιο μικρό και το πιο στενό και κουμπώνουμε. Και στο διπλό το πιο βαθύ το ξανακουμπώνουμε. Υπάρχει μεγάλη περίπτωση στο καθάρισμα να μπερδέψουμε τα filter basket. Δηλαδή να μπει το μονό στο διπλό κλίστρο με τη διπλή εκροή και το ανάποδο. Εκεί θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα στις μεζούρες μας. Αν είναι στο μονό, το μονό filter basket είναι στο διπλό, ο καφές θα βγαίνει πάρα πολύ, δεν θα κουμπώνει επάνω στο group. Το ανάποδο θα βάλουμε στο διπλό, το διπλό filter basket. Στο μονό κλίστρο ο καφές μας θα είναι με μία δόση, θα κουμπώνει πολύ εύκολα και ο καφές θα βγαίνει με πολύ εύκολη ροή. Ένας τρόπος για να κουμπώσουμε, για να μην ψαχνόμαστε πού ακριβώς κουμπώνει, γιατί τα κάθε κλίστρα έχουν δύο αυτάκια, εδώ, θα υπολογίσουμε το κέντρο της κεφαλής του group σαν ένα ρολόι, το οποίο εδώ είναι το 12, το 6, το 3 και το 9. Για να πέσουμε ακριβώς στο να κουμπώσουμε το κλίστρο επάνω στην κεφαλή, χωρίς να ψαχνόμαστε, θα τοποθετήσουμε το κλίστρο μας στη θέση 8, στο παρά 20 και κουμπώνει κατευθείαν. Κουμπώνουμε και με την πρώτη ένσταση που θα βρούμε θα σταματήσουμε. Το ίδιο και στο άλλο. Δεν θα πάμε και θα σφίγγουμε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Η πρώτη αντίσταση που θα βρούμε, εκεί κουμπώνουμε τα κλίστρα μας επάνω στο group. Εδώ έχουμε τα κουμπιά μας που είναι οι δόσεις του καφέ. Εδώ έχουμε ένα διακόπτη που έχει το 0, το 1 και το 2. Καλό θα είναι σε κάθε διακοπή ρεύματος η μηχανή να κλείνει. Γιατί μετά όταν έρθει το ρεύμα έρχεται με πάρα πολύ ψηλή τάση και υπάρχει περίπτωση να μας κάψει τη μηχανή. Αυτό ισχύει για όλα τα μηχανήματα. Καλό θα κάνουμε αφού έρθει το ρεύμα να περάσουν 2-3 λεπτά και να ξανατοποθετήσουμε το διακόπτη του on-off στο 2. Πάντα στο 2. Στο 1 το γυρίζουμε όταν θέλουμε να κάνουμε πρώτη τοποθέτηση της μηχανής και θέλουμε να κάνουμε πλήρωση στο καζάνι από νερό. Άρα πάντα η μηχανή ανοίγει στο 2. Ερχόμαστε στη διαδικασία όταν ανοίγουμε τη μηχανή, ανοίγουμε τα προφίλια και να μας βάλει καπνό. Στη συνέχεια τσεκάρουμε το μανόμετρο μας, το οποίο μανόμετρο έχει δύο δείχτες. Ο πάνος ο δείχτης μένει πάντα σταθερός γύρω στο 0,9 με 1,1, το οποίο μας δείχνει τη θερμοκρασία που υπάρχει στη μηχανή και στο boiler. Στον κάτω δείχτη βλέπουμε πάντα το μανόμετρο να μας δείχνει την πίεση της αντλίας, η οποία πίεση της αντλίας όταν θα πατήσουμε τις δόσεις για να μας βγάλει καφέ θα πρέπει να είναι στις 9 μπάρες, 9 μπάρ. Ένα άλλο που θα πρέπει να προσέξουμε είναι πολλές μηχανές εδώ στην άκρη έχουν είναι σαν το θερμόμετρο που μας δείχνει το δείχτη πόσο νερό έχει μέσα το boiler. Αυτό δεν μας βοηθάει σε τίποτα αν η μηχανή δεν έχει νερό. Δηλαδή
Ο τρόπος που θα πρέπει να κοιτάξουμε και να ελέγξουμε αν η μηχανή μας έχει νερό, φέρνει νερό στα γκρουπ, είναι μόνο όταν θα πατήσουμε τη δόση να μας βγάλει καφέ. Θα πρέπει να μας βγάλει νερό από εδώ. Σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι το νερό που υπάρχει μέσα στο boiler και πάρουμε κάποιον και τον ρωτήσουμε έχει νερό σε κάποια πιθανή βλάβη, έχει νερό η μηχανή και σου λέει ναι έχει, δείχνει ο δείχτης ότι έχει νερό και το group να μην φέρνει νερό. Άρα το πρώτο που τσεκάρουμε είναι να έχει η μηχανή νερό. Και πώς το βλέπουμε, πατώντας μία δόση οποιαδήποτε, αρκεί να μας τρέχουν νερό στα group. Έχουμε τα φλιτζάνια μας, τα οποία αυτά τα τσεκάρουμε πριν ακόμα αρχίσει η εργασία μας, να μην ψαχνόμαστε την τελευταία στιγμή. Υπάρχει το φλιτζάνι του καπουτσίνου, υπάρχει το φλιτζάνι του λάτε και υπάρχει το φλιτζάνι του εσπρέσο. Πιθανώς κάποιοι άλλοι θέλουν να βάλουν και κάποια άλλα. Αυτό που τσεκάρουμε είναι και βλέπουμε και εδώ υπάρχει μια, πώς να το πω, μια όχι άποψη αντικειμενική, υποκειμενική, δεν θα μπορούσα να το πω έτσι, να είναι η ίδια σε όλους. Υπάρχουν μπαρίστοι που βάζουν τα φλιτζάνια τους με αυτόν τον τρόπο και υπάρχουν και μπαρίστοι που βάζουν τα φλιτζάνια με αυτόν τον τρόπο. Από πείρας, κάποτε πήγαινα σε διαγωνισμούς και έβλεπα τα φλιτζάνια, πήγαινα με τα φλιτζάνια προς τα κάτω, προς το χείλος, προς τη μηχανή. Κάποια στιγμή μου είπανε πρέπει να τα γυρίσω προς τα πάνω. Ρώτησα το λόγο. Μου είπαν ότι επειδή στο πρώτο μέρος που έρχεται σε επαφή ο καφές από τη μηχανή είναι ο πάτος από το φλιτζάνι. Άρα αυτό εδώ θα πρέπει να είναι ζεστό. Το δέχομαι, υπάρχει μια λογική. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. Ότι όταν θα βάλεις ένα φλιτζάνι εδώ, ξαναγυρίσεις άλλο ένα εδώ και ξαναβάλεις κι άλλο ένα εδώ πάνω, όταν είναι πάνω στην ώρα της εργασίας θα χρειαστεί, αφού τα φλιτζάνια μας πρέπει να έχουν τουλάχιστον 40 βαθμούς θερμοκρασία. Ούτε πολύ καυτά, ούτε πολύ κρύα. Γιατί έχουμε πρόβλημα στον καφέ. Το πάνω φλιτζάνι δεν θα είναι τόσο ζεστό όσο θα είναι το κάτω. Άρα η μία λογική είναι αυτή, ναι, τη δέχομαι, πρέπει να είναι κάτω, αλλά όταν έχεις ένα μαγαζί, δουλεύεις ένα μαγαζί και έχεις πολλά φλιτζάνια, πολύ μεγάλη σειρά, με 3-4, το πάνω θα είναι πολύ πιο κρύο από ότι είναι το κάτω. Ένα. Δεύτερον, υπάρχει και το χάσπ. Δηλαδή, αν τα βάλουμε τα φλιτζάνια έτσι, σε ένα πιθανό καθάρισμα της καθαρίστριας, μιας κοπέλας που καθαρίζει το μαγαζί, πιθανό να είσαι στον δρόμο, όλη αυτή η σκόνη, όλα αυτά τα πράγματα που θα μπουν μέσα στο καφέ. Λοιπόν, αυτό το αφήνω στην κρίση σας και το βλέπετε εσείς πώς το θέλετε και πώς το κάνετε. Εγώ προσωπικά τα φλιτζάνια τα γυρίζω ανάποδα. Ένα άλλο κομμάτι είναι ο καθαρισμός πριν βάλουμε καφέ στα πρώτα φίλτρα, στα κλίστρα. Αδειάζουμε τον καφέ με τον τρόπο ούτως ώστε η μπάρα στον αποθηκευτικό χώρο που αδειάζουμε τον καφέ ή σε κουβά ή οτιδήποτε χρησιμοποιεί ο καθένας, να το χτυπάμε στα αυτιά και όχι στο χείλος από το filter basket. Με αποτέλεσμα, αν θα το χτυπάμε σε αυτό το πράγμα ισιώνει και όταν θα πάμε να το κλείσουμε πάνω στη μηχανή, θα δούμε κάποια στιγμή, ένας λόγος μάλλον, θα μας αρχίζει να τρέχει νερό από το πλάι. Ένας από τους λόγους. Ο άλλος είναι ίσως θα θέλει άλλαγμα η φλάτζα μέσα. Αυτό είναι ανάλογα το χρόνο που θα δουλεύουμε με τα λαστιχάκια. Στη διπλή τη δόση, αν έχουμε μήλους με αποθηκευτικό χώρο και όχι το on demand, πάντα χρησιμοποιούμε δύο δόσεις. Το κλαπέτο, μανουβέλα, όπως θέλετε πείτε. Μία, δύο. Και στο μονό, πάντα μία. Ούτε στο μονό λίγο παραπάνω, ούτε στο διπλό λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω. Αυτά θα είναι στάνταρ. Διπλή δόση, μία, δύο στο διπλό, μονή δόση στο μονό και κουμπώνουμε. Έχουμε το διανεμητή, εγώ δεν το έχω εδώ πέρα, και έχουμε και το τάμπερ. Στρώνουμε με το χέρι μας, ούτως ώστε η επιφάνεια του καφέ να έρθει σε ευθεία γραμμή. Πάμε με το τάμπερ, το οποίο τάμπερ, ο καλύτερος τρόπος για να το χρησιμοποιήσουμε είναι σε αυτή τη στάση εδώ και το αγκαλιάζουμε με τα δάχτυλά μας. Δεν πατάμε ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι.
Ο καλύτερος τρόπος είναι αυτός. Ο καρπός μας να είναι σε ευθεία γραμμή και ο δείχτης, ο αντίχειρας και ο δείχτης να είναι σε αυτή τη θέση. Ούτως ώστε όταν θα πατήσουμε, αυτά τα δύο να μας δουλεύουν σαν αλφάδι. Ούτως ώστε ο καφές να είναι σε ίσια μορφή πατημένος. Το βάζουμε κάτω, εδώ υπάρχουν ειδικές βάσεις και πατάμε. Το πάτημα που χρειαζόμαστε είναι από 18 μέχρι 20 κιλά. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να πατήσουμε με σωστή θέση στο χέρι, για να μην έχουμε προβλήματα στο χέρι μας. Άρα δεν πατάμε με το χέρι, πατάμε με τον ώμο. Και πώς το καταφέρουμε? Αν είσαι ψηλός, γυρίζεις, πατάς το τάμπερ επάνω στο filter basket με τον καφέ και σμπρώχνεις λίγο το σώμα σου μπροστά. Γυρίζεις και βγάζεις. Σκουπίζεις το filter basket από τυχόν καφέ, κόκκους καφέ, οι οποίοι άνος ένας λόγος που μας στάζει το κλίστρο είναι ότι από την πολλή χρήση ο καφές αυτός αρχίζει και κολλάει πάνω στο λαστιχάκι, με τις θερμοκρασίες ξεραίνεται και δεν εφάπτωται σωστά. Άρα έχουμε διαρροή από τον καφέ, από το νερό. Κάνουμε εκτόνωση, ώστε να μας καθαρίσει η μπουζιέρα από τον προηγούμενο καφέ και κουμπώνουμε. Πριν συνεχίσω αυτό, να πω για αυτούς που δεν είναι ψηλοί και ας με συμπαθάνε οι φίλοι και οι συνάδελφοι, ένας άλλος τρόπος για να πατήσουμε σωστά είναι σε αυτούς που δεν έχουν το κατάλληλο μπόι, ερχόμαστε σε ευθεία γραμμή με το κλίστρο και το τάμπερ και ερχόμαστε μπροστά και σηκώνουμε λίγο τις μύτες από τα πόδια μας προς τα μπροστά. Με αυτόν τον τρόπο. Η κλίση που κάνουμε και ερχόμαστε μπροστά πριν πέσουμε είναι 20 κιλά. Άρα άλλο ένα τυπάκι που θα μπορέσετε να κάνετε είναι να πατήσετε λίγο και να σηκώσετε τις μύτες από τα πόδια σας. Αυτό είναι μια παρένθεση για αυτό που ξέχασα προηγουμένως. Ποτέ δεν κουμπώνουμε το κλίστρο, το portafilter, με καφέ πάνω και αρχίζουμε και περιμένουμε να έρθει ο σερβιτόρος, να φτιάξουμε τα πιατάκια, να φτιάξουμε τις ζάχαρες και να τακτοποιηθούν όλα και να πατήσουμε το κουμπί. Ποτέ. Περιμένουμε να είναι όλα εντάξει και τελευταία στιγμή, αφού κλείσουμε, πατάμε την ανάλογη δόση που θέλουμε για τον ανάλογο καφέ. Το ίσιο πάτημα και το μέτρημα και το κόψιμο στο οπτικό μας, στο μήλο, το μετράμε πάντα στη μόνη δόση. Στη διπλή δόση, με συγχωρείτε. Βάζουμε 2 δόσεις καφέ, πατάμε. Ο χρόνος απόσταξης, εκχύλησης μάλλον που χρειαζόμαστε για να μας πέσει ο καφές σωστά, ένδειξη σωστή, είναι από 4 μέχρι 6 δευτερόλεπτα. Η ροή του πρέπει να είναι σαν την ουρά του ποντικού και να έχει τη ροή όπως πέφτει το μέλι. Η ένδειξη όταν θα βγει ο καφές, θα κάνει εκχύληση σε αυτά τα δευτερόλεπτα, σημαίνει ότι όλα δουλεύουν σωστά. Το κόψιμο, τα γραμμάρια, το πάτημα. Το οπτικό που θα πρέπει να δούμε αφού βγει ο καφές είναι με κοιλίδες και είναι σαν τα χρώματα της τίγρης. Οπτικά όλα αυτά, χωρίς να γευτούμε ακόμα το καφέ, δείχνουν ότι όλα δουλεύουν σωστά. Το νερό, η πίεση, η θερμοκρασία, τα γραμμάρια, το πάτημα, το κόψιμο. Από εκεί και πέρα δοκιμάζουμε το καφέ μας και αν μας αρέσει, έχει καλώς. Αν δεν μας αρέσει, προσπαθούμε να δούμε τι άλλο φταίει, ώστε να μπορέσουμε να το διορθώσουμε. Δεν αφήνουμε ποτέ τη μηχανή μας ακαθάριστη. Τίποτα. Είναι ένα χειρουργικό εργαλείο. Θα πρέπει όλα να δουλεύουν σωστά. Ο καθαρισμός της μηχανής, το τυφλό, θα πρέπει να γίνεται καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας. Όσες φορές μπορούμε να το κάνουμε. Όσο πιο συχνά γίνεται, τόσο καλύτερα είναι. Ένας που θα έρθει τις 7-8 η ώρα το πρωί να πιει ένα καφέ, αφού τα κλείστρα είναι καθαρισμένα από την προηγούμενη μέρα, που τα έχει καθαρίσει ο προηγούμενος μπαρίστα, αυτός που θα έρθει το πρωί τις 8 η ώρα θα πιει ένα καφέ πολύ καλό, αφού αρωματίσουμε βέβαια τον καφέ. Τον αρωματίζουμε βάζοντας μία μονή δόση σε κάθε κλίστρο που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, με τον καφέ που μπορεί να μας έχει μείνει από την προηγούμενη. Αυτό μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε για να αρωματίσουμε τη μηχανή την επόμενη μέρα, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε το καινούριο.
Άρα αυτός που θα πιει τις 11 όμως, τις 12, αφού έχουμε κάνει 50, 100, 200 καφέδες, αν δεν έχουμε κάνει τυφλό, η μηχανή μας θα πρέπει να καθαριστεί πάλι. Άρα η γεύση, αν δεν καθαριστεί, δεν θα είναι σωστή. Άρα δεν θα ξέρουμε τι γίνεται. Άρα σωστό και καλό θα είναι, όποτε βρίσκουμε χρόνο, να κάνουμε τυφλά στη μηχανή. Πάμε στα ροφήματα. Είναι το εσπρέσο, είναι το καπουτσίνο, είναι το λάτε, είναι το εσπρέσο το ριστρέτο που έχει λίγο καφέ. Δεν σας βάζω στη διαδικασία με τα ml και ίσως μπερδευτείτε. Καλό θα είναι να τα γνωρίζετε βέβαια, αλλά το κάνω λίγο πιο απλό για να μπορέσετε να καταλάβετε τι γίνεται. Το ριστρέτο έχει καφέ μέχρι εδώ, γύρω στα 15 με 20 ml. Το κανονικό, το normal, 25 με 30 και το λίγο παραπάνω από 30. Όσο πιο λίγο καφέ βάζουμε μέσα, μάλλον αυτό που έχουμε θέμα στον καφέ, αυτό που μας ενοχλεί ο καφές είναι η καφεΐνη. Η καφεΐνη είναι το τελευταίο συστατικό που πέφτει όταν πατάμε το κουμπάκι της μηχανής για να μας βγάλει το καφέ. Το πρώτο πράγμα που πέφτει είναι η κρέμα. Είναι αυτό που μας χρησιμοποιείται σαν σεντόνι, ούτως ώστε να μην χάσουμε τα αρωματικά και γευστικά χαρακτηριστικά του καφέ όταν έρθει σε επαφή με το οξυγόνο. Το δεύτερο είναι αυτό που μας κάνει την επίγευση και το σώμα στον καφέ. Και το τελευταίο, που αυτό που βλέπουμε στο τέλος, όπως είπαμε πριν, η ροή του καφέ πρέπει να πέφτει σαν μέλι και αρχίζει και νερουλιάζει, αυτό είναι η καφεΐνη. Άρα όσο πιο πολύ το αφήνουμε τον καφέ και στάζει, τόσο πιο πολύ καφεΐνη έχει. Άρα τόσο πιο κακός γίνεται. Υπάρχουν πελάτες όμως που λέει, θέλω ένα λούγκο γιατί έχω πιει 2-3 εσπρέσο και θέλω κάτι ελαφρύ. Η υποχρέωσή μας, και έναν μπαρίστα που είναι επαγγελματίας, καλό θα κάνει να εξηγεί στον κάθε πελάτη τι πίνει, γιατί το πίνει. Από εκεί πέρα, όπως το θέλει αυτός, είναι δικαίωμά του. Εμείς έχουμε υποχρέωση να του εξηγούμε πώς θα πρέπει να πει τον καφέ του. Υπάρχει το καπουτσίνο, που είναι ένα μέρος καφέ και τα υπόλοιπα. Ένα μέρος καφέ είναι όλα τα ροφήματα, δηλαδή και το καπουτσίνο και το λάτε και το εσπρέσο. Η διαφορά είναι στο φλιτζάνι. Δηλαδή στο λάτε θα βάλουμε πάλι μια μερίδα καφέ, εσπρέσο, σε 25 με 30 ml, το ίδιο στο καπουτσίνο και θα συμπληρώσουμε με γάλα. Η διαφορά είναι στο καπουτσίνο με το λάτε, ότι στο λάτε χρησιμοποιούμε πιο μεγάλο φλιτζάνι. Υπάρχουν οι γαλατιέρες, πολλοί από εμάς τις λένε και μότες. Μότα δεν είναι το σκεύος. Μότα είναι η μάρκα η οποία γίνεται η γαλατιέρα. Έχουμε τις γαλατιέρες, οι οποίες είναι για ένα καπουτσίνο, 2 καπουτσίνο, 3 καπουτσίνο, 4 καπουτσίνο, ανάλογα ποια θα χρησιμοποιήσουμε. Καλό θα κάνουμε για όποιο ρόφημα χρειάζεται να χρησιμοποιούμε και το κατάλληλο σκεύος. Δηλαδή εδώ πέρα δεν μπορούμε να βάλουμε για ένα καφέ ή εδώ πέρα να μην μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Το γάλα που μπαίνει σε κάθε σκεύος, αυτά έχουν την ίδια εργονομία πάνω σε προσέξτε, η διαφορά τους είναι στο μέγεθος. Βάζουμε πιο κάτω λίγο από το στόμιο εδώ. Βάζουμε το γάλα μας. Είτε είναι εδώ, είτε είναι εδώ, είτε είναι εδώ. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα που χρησιμοποιούμε αυτή που είναι στα 50 για να κάνουμε ένα καπουτσίνο, γιατί δεν μπορούμε να λήξουμε τη μονή. Το πρόβλημα είναι ότι ναι, εδώ συμφωνώ και ακόμα εδώ θα βγει ακόμα καλύτερο, γιατί έχει πιο μεγάλη επιφάνεια, πιο μεγάλο χώρο να δουλέψει το γάλα. Το πρόβλημα είναι στην κατανάλωση του γάλατος ανάλογα με τον καφέ. Για να μην δημιουργηθεί θέμα ότι μας περισσεύει πάρα πολύ γάλα και δεν ξέρουμε πώς να το χρησιμοποιήσουμε. Άλλοι μπορούμε να το βάλουμε σε μια σοκολάτα κρύα, άλλοι μπορούμε να το βάλουμε σε ένα milkshake, μπορούμε να το βάλουμε σε ένα smoothie. Καλά τα έχουμε αυτά και τα κάνουμε. Σε περίπτωση που δεν έχουμε, τι κάνουμε? Βλέπουμε κάποια ψυγεία που είναι γεμάτα με γάλα, τα οποία είναι πολύ χρησιμοποιημένα. Πολύ καλό καφέ, πολύ καλή Παρασκευή και χάνουμε στο ρόφημα γιατί το γάλα μας το έχουμε κάψει 2-3 φορές και το συμπληρώνουμε συνέχεια. Ένα άλλο που θα πρέπει να προσέξουμε είναι όταν κάνουμε το αφρό γάλα, το κρεμό γάλα, το γάλα μας πρέπει να είναι πάντα μέσα στο ψυγείο. Πρέπει να είναι από 3 μέχρι 5 βαθμούς. Είτε το χρησιμοποιήσουμε σε κρύα μορφή για να κάνουμε το αφρέντο, είτε σε ζεστή μορφή για να κάνουμε το ζεστό καπουτσίνο. Η πρώτη
Η δουλειά που κάνουμε είναι βγάζουμε το γάλα, το βάζουμε στο σκεύος που χρειαζόμαστε, είτε λέγεται γαλατιέρα, είτε λέγεται shaker, είτε λέγεται η κανάτα του blender για οτιδήποτε, ένα smoothie, ένα milkshake. Αυτόματα το ξαναβάζουμε πάλι μέσα στο ψυγείο. Ώστε να μην μας πέφτει η θερμοκρασία. Όσο πέφτει η θερμοκρασία, τόσο το γάλα μας, οποιαδήποτε μορφή το χρησιμοποιήσουμε, δεν βγαίνει σωστά. Κάνουμε την εκτόνωσή μας στο ακροφύσιο, όσο το αφήνουμε, ο ατμός υγροποιείται, άρα καμία σχέση δεν πρέπει ποτέ να έχουμε γάλα και νερό μαζί. Άρα βάζουμε μέχρι να φύγει το υγρό στοιχείο. Έχουμε τον ατμό. Στο αφρό γάλα, να πάρουμε αυτό είναι, όχι αυτό είναι εδώ, αυτό ισχύει για όλες τις γαλατιέρες. Το ακροφύσιό μας πείτε ότι είναι αυτό εδώ, αυτό είναι η επιφάνεια του γάλατος, θα πρέπει να δουλεύει στην επιφάνεια στο γάλα ψηλά. Να το βάλουμε χαμηλά στο γάλα, το γάλα το βράζουμε, άρα δεν κάνουμε κρέμα. Να το βάλουμε να τη θέσει πολύ ψηλά, κάνουμε αφρόγαλα. Τι σημαίνει αυτό? Παίρνει πολύ οξυγόνο από τον ατμό, δημιουργούμε φουσκάλες. Άρα τι κάνουμε? Βάζουμε το ακροφύσιό μας στην άκρη, σε μια θέση η οποία να μας βοηθάει να πετύχουμε το στροβιλισμό. Ο στροβιλισμός είναι στην άκρη το ακροφύσιο, ώστε να μας βοηθήσει να κάνουμε δίνη. Η δίνη γυρίζει και μας βοηθάει να κάνουμε κρέμα. Στην αρχή, το πρώτο σφύριμα που θα ακούσουμε, πρέπει να ακούσουμε ένα χαρακτηριστικό θόρυβο, ένα φύσιμα, ένα ψ. Αυτό τι σημαίνει? Διόγκωση του γάλατος από εδώ μέχρι εδώ. Αυτό είναι για ελάχιστα δευτερόλεπτα. Αν δεν το βρούμε, προσπαθούμε στην αρχή μόνο, λίγο πάνω λίγο κάτω, μέχρι να βρούμε το σημείο του που θα αρχίζει να κάνει αυτό το χαρακτηριστικό θόρυβο. Όταν το πετύχουμε αυτό, δεν κουνάμε την τη γαλατιέρα μας. Για ποιο λόγο? Το γάλα διογκώνεται, το φύσιμα ακούγεται από τις τρύπες που έχει το ακροφύσιο, άρα στη διόγκωσή του το γάλα έχει φουσκώσει, διογκώθηκε, κάλυψε τις τρύπες από το ακροφύσιο, άρα χρειαζόμαστε μόνο τη δίνη, να μας βοηθήσει μόνο να στροβιλίζει ο καφές. Και από εκεί και πέρα πρέπει να έχουμε άμεση επαφή με τη γαλατιέρα, με το χέρι μας. Είτε με το δάχτυλο εδώ, είτε με το δάχτυλο από κάτω, όπως βολεύει κάνει. Η πιο σωστή μπορεί και από κάτω να δουλεύει στο ένα το ακροφύσιο και στο άλλο το χέρι σου να είναι κενό και να μπορεί να πιάσει έτσι. Η πιο σωστή θέση είναι εδώ, με το εξωτερικό μέρος του χεριού. Τα μέσα χέρια μας είναι δουλεμένα, είναι σκληροτάχυρα, η θερμοκρασία μας για να πιάσουμε την επιθυμητή, η οποία είναι από 65 μέχρι 70 βαθμούς, θα πρέπει να δουλεύει, να μας κάψει το γάλα και δεν θα το καταλάβουμε. Εδώ είναι πιο ευαίσθητα. Στους άνδρες, δεν σας μιλάω για τη χρήση του θερμόμετρου, η θέση του θερμόμετρου είναι αφού γίνει το γάλα να καταλάβουμε πόσους βαθμούς είναι. Αν θέλετε να δουλεύουμε το θερμόμετρο, μόλις φτάσει στους 60 βαθμούς, κλείνουμε τον ατμό και το σκεύος έχει πάρει θερμοκρασία και ανεβάζει μοναχώς του στην επιθυμητή θερμοκρασία την οποία θέλουμε. Αν το σταματήσουμε με το θερμόμετρο στους 68-65 βαθμούς, με το που θα κλείσουμε η θερμοκρασία του θα φτάσει πάνω από 75. Άρα καλό θα είναι ή με το θερμόμετρο ή το μετράμε μετά το θερμόμετρο ή πρακτικά. Βάζουμε το χέρι εδώ. Στους άντρες που τα χέρια μας είναι πιο σκληροτράχυλα, όταν αρχίζει να σε καίει η γαλατιέρα, αποτραβάς λίγο τα χέρια σου, να μην έχεις επαφή για να μην καείς και μετά το κλείνεις τον ατμό. Και αυτό είναι ένδειξη, ένα 90% ότι η θερμοκρασία σου είναι αυτή η επιθυμητή που θέλουμε. Στις γυναίκες που τα χέρια της είναι πιο ευαίσθητα, αφού αρχίζει και μας καίει η γαλατιέρα, το αφήνουμε για 3-4 δευτερόλεπτα να πάρει λίγο πάνω, αφού τραβήξουμε και μετά το κλείνουμε. Δεν χτυπάμε αυτό το πράγμα που βλέπουμε σε πάρα πολύ κόσμο. Κατά χτυπάς και το κάνεις λες και σου είχε κάνει τίποτα. Όχι. Αφήνουμε το γάλα κάτω να ηρεμήσει και όση ώρα χρειαζόμαστε για να σκουπίσουμε το ακροφύσιό μας από το γάλα, το οποίο αν δεν το καθαρίσουμε εκείνη τη στιγμή γίνεται σκληρό, βουλώνει τις τρύπες γιατί έχει λίπος, δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για την επόμενη χρήση μας. Αφού το καθαρίσουμε, το γάλα είναι ο ζωντανός οργανισμός. Το έχουμε βγάλει από τους 3
με 5 βαθμούς. Το έχουμε ταλαιπωρήσει, τους έχουμε φτάσει 65-70, άρα θέλουμε το γάλα λίγο να ηρεμήσει. Όσο το αφήνουμε εδώ, από τη στιγμή που το βγάλαμε από το ακροφύσιο, το αφήνουμε πάνω στον πάγκο μας, καθαρίζουμε το ακροφύσιο, αυτά τα 2-3 δευτερόλεπτα είναι αρκετά για να κάνουμε το γάλα να ηρεμήσει. Βάζουμε το χέρι μας επάνω, γιατί δεν έχουμε κανένα ατύχημα και λερωθούμε. Χτυπάμε 1-2 φορές και αυτό είναι. Ούτε πριν ούτε μετά. Ίσα ίσα που αν θα το αφήσεις το γάλα να ηρεμήσει αυτά τα 3-4 δευτερόλεπτα, σε τυχόν λάθος που έχεις κάνει στη διαδικασία του, δηλαδή να έχει πάρει οξυγόνο ή να έχει πάρει φουσκάλες, αυτές εξαφανίζονται. Εν αντιθέσει, αν το γάλα έχουμε κάνει λάθος και έχει φουσκάλες και αρχίζουμε να το χτυπάμε αμέσως, οι φουσκάλες φεύγουν από την επιφάνεια, πάνε κάτω και παρουσιάζονται στο φλιτζάνι μας. Ένα άλλο βασικό είναι ότι την ώρα που το γυρίζουμε πρέπει να βρούμε μια γυαλάδα, η οποία γυαλάδα αυτή πρέπει να αρχίζει από το κέντρο, όπως το βιλίζουμε στο χέρι μας, με τον καρπό. Πρέπει να αρχίζει από το κέντρο και να βγαίνει προς τα έξω, να γυαλίζει το γάλα. Μέχρι την τελευταία στιγμή το γυρίζουμε το φλιτζάνι σε τέτοια θέση, ούτως ώστε η άκρη από τη γαλατιέρα να έρθει όσο το δυνατόν πιο κοντά στην επιφάνεια της κρέμας του καφέ. Ρίχνουμε, δεν σταματάμε τη ροή από τη γαλατιέρα, ισιώνουμε ταυτόχρονα το φλιτζάνι, δηλαδή κάνουμε αυτή την κίνηση και μόλις κολλήσουνε μαζί, ρίχνεις και ισιώνεις το φλιτζάνι σου. Ούτως ώστε, επειδή η κρέμα είναι πιο ελαφριά από το γάλα, επειδή το γάλα είναι σε υγρή μορφή και είναι πιο βαρύ, κάθε στον πάτο, όπως το γυρίζουμε, η κρέμα μας πάει πίσω και μας πέφτει γάλα. Γι' αυτό και πολλοί θα κάνουν καπουτσίνο και δεν θα βλέπουν κρέμα, θα βλέπουν πολύ γάλα. Είναι σαν ένα βουνό που έχει μια χιονοστιβάδα. Όταν αρχίζει και πέφτει η χιονοστιβάδα από ψηλά και δεν κοπεί κάπου, από πάνω θα πέσει όλη κάτω. Αν κοπεί στη μέση, θα σταματήσει σε ένα κομμάτι. Το υπόλοιπο δεν θα φύγει. Εμείς θέλουμε όλη την κρέμα να φύγει. Άρα τι κάνουμε? Το γυρίζουμε και εκεί που αρχίζουμε και βλέπουμε ότι κολλάνε, συνεχίζει στη ροή, δεν σταματά στη γαλατιέρα, τη ροή της γαλατιέρας, συνεχίζεις και ισιώνεις το φλιτζάνι σου. Όταν θέλουμε να έχουμε 2 καπουτσινό ή 2 λάτε, παίρνουμε την αντίστοιχη γαλατιέρα και μοιράζουμε το γάλα. 1/3 έχουμε καφέ. 1 και 1/3. Στο πρώτο φλιτζάνι που χρησιμοποιούμε συμπληρώνουμε τα 2/3 να πέσει κρέμα. Αυτή που θα μείνει την απογεμίζουμε στο δεύτερο φλιτζάνι. Άρα στο πρώτο τι έχουμε? 1 μέρος καφέ, βάζουμε 1 μέρος γάλα με κρέμα, παίρνουμε τη γαλατιέρα και γεμίζουμε το δεύτερο φλιτζάνι όλο, ούτως ώστε η κρέμα που περίσσεψε να έρθει στην ίδια αναλογία με την πρώτη. Και μετά ξαναπάμε στο πρώτο και συμπληρώνουμε. Δεν μοιράζουμε λίγο-λίγο. Ένα άλλο που θα πρέπει να προσέξετε είναι ότι στα κλίστρα είναι πολλοί που βάζουν καφέ μέσα και ακουμπάνε πάνω στον πάγκο εργασίας, είτε στη γωνία ή οτιδήποτε. Αυτό θα πρέπει να είναι έξω οι εκρόεις από οτιδήποτε, να μην πατάνε πάνω πουθενά. Υπάρχει μεγάλη περίπτωση να μας έχουν πέσει κόκκι καφέ και όπως πατήσουμε επάνω να κολλήσουν και την ώρα που κουμπώνουμε για να κάνουμε το καφέ μας, το εσπρέσο μας, το καπουτσίνο μας, να μας πέσει καφές και να το βρούμε στον πάτο του φλιτζανιού και να μην γνωρίζουμε από τι είναι. Τα κλίστρα μας που μένουν πάντα πάνω, να είναι ζεστά, να έχουν θερμοκρασίες. Αν θέλουμε να ξεπλύνουμε κάτι, δεν το ξεπλύνουμε από τα γκρουπ, γιατί αυτό είναι το νερό το καλό που έχουμε, είτε άλλοι το έχουν από δεξαμενή, είτε το έχουν από μπιτόνι, είτε το έχουν από όσμωση. Ξεπλύνουμε με το νερό του τσαγιού, το οποίο νερό του τσαγιού δεν είναι για να πίνουμε τσάι. Το νερό του τσαγιού είναι το νερό που έχουμε στο boiler μέσα για να μας βγάζει τους ατμούς για να χρησιμοποιήσουμε τα ροφήματά μας που θέλουμε ατμό. Όταν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, να δώσουμε σε κάποιον τσάι, νερό για τσάι, ή έχουμε ένα βραστήρα ή παίρνουμε μια γαλατιέρα με νερό καλό, είτε είναι από τη βρύση είτε είναι εμφιαλωμένο, και το ζεσταίνουμε και το σερβίρουμε. Δεν δίνουμε ποτέ από το νερό εδώ. Από εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αν θέλουμε να ξεπλύνουμε κάποιο κλίστρο ή κάτι ζεστό.
Πάμε στις κατηγορίες των κρύων ροφημάτων. Έχουμε το φρέντο εσπρέσο, έχουμε το φρέντο καπουτσίνο, το κρύο λάτε. Τώρα που είπα για λάτε, υπάρχει μια διαφορά στο πολλοί ζητάνε ένα λάτε μακέτο και ένα λάτε και δεν γνωρίζουν ποια είναι η διαφορά. Ουσιαστικά γευστικά δεν υπάρχει καμία. Η διαφορά είναι μόνο στη ρύψη του καφέ. Όταν ζητάνε λάτε, έχουμε το φλιτζάνι ή το ποτήρι, γυάλινο, ό,τι θέλετε, ό,τι χρησιμοποιείτε. Στο λάτε βάζουμε πρώτα τον καφέ και μετά συμπληρώνουμε με γάλα. Στο λάτε μακιάτο είναι ανάποδα. Βάζουμε πρώτα το γάλα και μετά τον καφέ. Γιατί μακιάτο σημαίνει στα ιταλικά, η λέξη είναι βρωμιά. Κάτι όχι να βρωμίσουμε, να λερώσουμε την επιφάνεια του καφέ, του γάλατος. Άρα, επειδή το γάλα είναι άσπρο, θέλουμε με κάποιο τρόπο να το κάνουμε αυτό να λερωθεί. Άρα, είναι η κρέμα από τον καφέ. Άρα, στο λάτε βάζουμε πρώτα τον καφέ και μετά το γάλα, και στο λάτε μακιάτο βάζουμε πρώτα το γάλα και μετά τον καφέ. Στο φρέντο καπουτσίνο, σας τα λέω συνοπτικά, είναι το πρώτο μου βίντεο, ίσως την επόμενη φορά να τα πω ακόμα καλύτερα, θα κάνω και test drive να δω πώς βγαίνω. Χρησιμοποιούμε το γάλα, άλλοι χρησιμοποιούν 3,5%, άλλοι χρησιμοποιούν 1,5%. Εδώ οι απόψεις δίστανται. Είμαι της γνώμης του πλήρες γάλατος, του 3,5%, είτε είναι ζεστό είτε είναι κρύο, γιατί στο κρύο μετά από λίγο αρχίζει και χάνει τη κρέμα του, γιατί δεν έχει πολλά λιπαρά. Βάζουμε γάλα μέσα στο σέικερ, το πλαστικό ή στο τσίγκινο, το inox. Συστήνω το inox γιατί κρατάει πιο καλή θερμοκρασία όταν είναι στο ψυγείο. Χρησιμοποιούμε γάλα τόσο ώστε να μας πιάσει η προπέλα, αυτό το πλαστικό της φραπιέρας. Ούτε παραπάνω ούτε παρακάτω. Ίσα ίσα να μας το κουμπώσει. Θα βάλουμε μπροστά, το γάλα θα διωγγωθεί και θα πάρει όγκο. Ο καλύτερος χρόνος για να το βγάλεις είναι όταν το έμβολο είναι μέσα στη φραπιέρα και αρχίζει και γυρίζει, δημιουργεί ένα στροβιλισμό, ένα σαν τυφώνα, φανταστείτε, μια τρύπα, το οποίο στη μέση είναι το έμβολο. Όσο αυτό αρχίζει και σφίγγει, πίζει, τι κάνει, αρχίζει το γάλα και δένει επάνω στο έμβολο. Όταν δέσει επάνω και δεν θα υπάρχει αυτό το κενό στη μέση, εκεί είναι, τραβάμε το γάλα, κλείνουμε τη φραπιέρα μάλλον, κατεβάζουμε το κύπελο της φραπιέρας, είτε είναι πλαστικό είτε είναι inox, σιγά σιγά, όπως κάνουν στα κέικ, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, κατεβαίνει, ώστε όσο πέφτουν οι στροφές, να αρχίζει να πέφτει, να βγαίνει σιγά σιγά και το γάλα. Αν το τραβήξουμε απότομα, θα δημιουργήσουν φουσκάλες, το λίγο λιγότερο, και το χειρότερο είναι να τα κάνουμε όλα χάλια. Ένα άλλο που έχω παρατηρήσει είναι ότι ανοίγουμε και κλείνουμε τη φραπιέρα, γιατί υπάρχουν γαζάκια. Είναι μεγάλο λάθος. Τη χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε στο κρύο φόγαλα, χρησιμοποιούμε μεγάλη ταχύτητα, όχι τη σιγανή. Όταν πάμε στο σιγανό, αυτό το πράγμα, το έμβολο, αρχίζει και γυρίζει και κάνει τριβή στο γάλα, αρχίζει και το ρίχνει τη θερμοκρασία και το γάλα μας αρχίζει και πίζει πιο δύσκολα. Όταν το βάλουμε αμέσως, παθαίνει σοκ το γάλα, χωρίς να ανοιγοκλίνουμε. Το ανοιγόκλιμα, αν ξεκλείσει, είναι πολύ καλό για τους τεχνικούς που φτιάχνουν τις φραπιέρες και το κόστος ενός μοτέρ είναι περίπου όσο είναι μια φραπιέρα και δεν υπάρχει λόγος να γίνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι σαν να έχεις ένα σπρίντερ, να τον βάζεις να τρίξει 100 μέτρα και στα 20 μέτρα να τον σταματάς και μετά να τον ξαναβάλεις, να ξανατρέχει, να τον ξανασταματάς και να τον ξαναστρέχει. Δεν γίνεται. Και όταν αρχίζει και πίζει αυτό το πράγμα, βγάζουμε το γάλα. Η κρέμα του πρέπει να είναι σε τέτοια μορφή που να μην είναι ούτε πολύ πηχτό γιαούρτι, ούτε πολύ νερούλο. Στα ποτήρια του φρέντο καπουτσίνο βάζουμε πάγο, βάζουμε γάλα και μετά βάζουμε τον καφέ. Είναι η έννοια του ζεστού. Ζεστό γάλα, καπουτσίνο, κρύο γάλα, φρέντο καπουτσίνο. Καπουτσίνο είναι ρόφημα που θέλει ομογενοποίηση και ένα επίπεδο, ούτε πολύ γάλα, ούτε πολύ καφές, να έχει μία γεύση ίδια και από τα δύο υλικά. Άρα τι κάνουμε, το ίδιο κάνουμε και στο ποτήρι του φρέντο. Ρίχνουμε τον πάγο, ρίχνουμε το γάλα
να γνωρίζετε ότι όσο πιο πολύ επεξεργαζόμαστε τον καφέ εκτός της μηχανής, είτε λέγεται shaker, είτε λέγεται φραπιέρα, είτε λέγεται blender, τον αποδιοργανώνουμε, του χαλάμε όλες του τις ίνες. Άρα καλό είναι όσο το δυνατόν και όπου μπορούμε να μην έχουμε περισσότερη χρήση από παράγοντες που λέγονται αυτά που είναι για τα μηχανήματα. Τι θέλω να πω, στο φρέντο καπουτσίνο, όταν βάζεις τον πάγο στο ποτήρι σου και το γάλα, δεν υπάρχει λόγος στο shaker σου, αφού έχεις βάλει τη ζάχαρη, να το χτυπήσεις. Απλώς το ανακατεύεις λίγο. Ξέρουμε ότι βγάζει 85-90 βαθμούς η μηχανή, καφέ, τη ζάχαρη, με 2 ανακατεψίες έχει λιώσει. Δεν χρειάζεται χτύπημα, βγάσιμο, ξαναχτύπημα, ξαναπαγάκια και όλα αυτά τα πράγματα που κάνουμε για να φτιάξουμε ένα καφέ. Όχι. Στο φρέντο εσπρέσο μπορούμε να το κάνουμε γιατί πρέπει να έχουμε την κρέμα. Στο φρέντο καπουτσίνο δεν υπάρχει λόγος να το χτυπήσουμε τον καφέ, αφού θα ρίξουμε μέσα στο γάλα και δεν θα φανεί τίποτα. Βάζουμε ζάχαρη πρώτα. Δεν βάζουμε πάγο για να το χτυπήσουμε. Η ζάχαρη δεν θα λιώσει με τον πάγο. Ένα άλλο μεγάλο λάθος που γίνεται, και το έχω παρατηρήσει και αυτό πάρα πολλές φορές, έχουμε ένα πάρα πολύ καλό καφέ. Όλες οι εταιρείες προσπαθούν για το καλύτερο και τα καταφέρνουν. Έχουν πολύ καλούς μπαρίστη και χάνουμε στη ζάχαρη. Και έρχεται ο πελάτης και λέει: δεν μου άρεσε ο καφές. Για ποιο λόγο? Θέλω ένα φρέντο καπουτσίνο με μία καστανή, με μία μαύρη, με μία ζάχαρη, με 2 ζάχαρες. Τι σημαίνει ρε παιδιά με μία ζάχαρη και 2 ζάχαρες? Δώστε μου να καταλάβω για μένα. Εγώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ που είναι μια μεζούρα. Ο άλλος χρησιμοποιεί ένα κουταλάκι του καπουτσίνου. Ο άλλος χρησιμοποιεί ένα κουταλάκι της σούπας. Ένα κουταλάκι οτιδήποτε. Δεν προσδιορίζει γεύση στη ζάχαρη. Καλό θα είναι να εκπαιδεύσουμε τους πελάτες και είναι υποχρέωσή μας, υποχρέωση, να του λέμε πώς το θέλετε. Προς το γλυκό, προς το μέτριο, πολύ γλυκό, με λίγη ζάχαρη. Αυτό προσδιορίζει τη γεύση του καφέ. Όχι το ένα κουταλάκι και μια. Δεν ξέρουμε τι σκεύος χρησιμοποιούμε. Δεν ξέρουμε τι φλιτζάνι είναι. Ο κύριος αυτός μπορεί να έρθει στο σπίτι του και να κάνει ένα φρέντο εσπρέσο σε μια ταμπλετομηχανή και εκεί και να χρησιμοποιεί μια κουμούτσα τέτοια. Και να βάζει μια ζάχαρη και να είναι καλά. Εγώ όταν θα έρθει και του βάλω σε ένα φρέντο εσπρέσο αυτό και δεν θα είναι η ζάχαρη του σωστή, δεν θα πει είναι κακός ο καφές. Θα πει μάλλον είναι κακός ο καφές και δεν θα φταίει ο καφές. Δεν θα φταίει ούτε εγώ που θα το κάνω. Ούτε η μηχανή. Αυτή η ζάχαρη. Μεγάλο λάθος. Προσπαθήστε να πείσετε τους πελάτες σας πώς θέλουν τον καφέ γευστικά. Όχι με μεζούρες. Με 1, με 2, με 1,5, με λίγο. Όχι. Δεν μπορεί να το δεν είναι αντικειμενικό, είναι υποκειμενικό. Από εκεί και πέρα πρέπει να κάνεις εσύ τις γευστικές σου δοκιμές και να πεις ότι αυτό εδώ το χρησιμοποιώ με 1, τι μου βγάζει στο φρέντο μου καπουτσίνο, μέτριο. Άρα θα χρησιμοποιώ 1. Όχι στον πελάτη. Εσύ θα πρέπει να γνωρίζεις τι θα βάλεις. Ερχόταν ένα πελάτη σε μένα και εγώ δεν χρησιμοποιούσα ποτέ κουταλάκια τα μικρά. Πάντα είχα τις σούπες για να γλιτώνω μεζούρες. Δηλαδή μου λέγανε ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο και έπρεπε να βάλεις στο μέτριο να βάλεις 2 κουταλιές μικρές. Βαριόμουν εγώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Έπαιρνα μια μεγάλη τη σούπα και το μέτραγα. Μία, ήξερα τι είναι. Ερχόταν και μου έλεγε: θέλω με 2 ζάχαρες. Του λέω: πώς θα θέλετε, προς το γλυκό, με 2 ζάχαρες. Και όταν του δείχνα το κουταλάκι τη σούπα ότι αυτό χρησιμοποιώ, μου λέει: τι μου κάνεις εκεί? Λέω: αυτό χρησιμοποιώ εγώ. Πείτε μου τι θέλετε. Πώς να σας το κάνω. Αυτά είναι κάποια τρυπάκια, κάποιες λεπτομέρειες που μπορεί να περνάνε αμελητές, αλλά πιστεύω από προσωπική πείρα ότι παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Αυτά πρέπει να τα προσέχουμε πάρα πολύ. Φρέντο εσπρέσο. Βάζουμε πάγο στο ποτήρι, ζάχαρη, καφέ, το αναδεύουμε για να λιώσει η ζάχαρη με όποιον τρόπο θέλετε εσείς. Εγώ το ανακάτεμα αυτό για μένα είναι τέλειο. Και πολλοί βάζουν ένα πάγο. Και τους ρωτάω: παιδιά, γιατί βάζετε ένα πάγο όταν χτυπάτε τον καφέ? Και δεν βάζετε 2 πάγους, 3 πάγους, 4 ανάλογα τον όγκο. Αν είναι μικρός ο πάγος, βάλετε 4 παρά. Αν είναι μεγάλο, βάλετε 2 μεγάλα, 3. Όχι, μου λέει, γιατί λιώνει ο καφές. Λάθος. Μεγάλο. Όταν βάζουμε στο shaker στα 50-60, ανάλογα πόσο θέλει ο καθένας στη μεζούρα του για τα φρέντο, και βάζουμε ένα πάγο, αυτομάτως τι κάνουμε? Λιώνουμε τον πάγο. Άρα τι έχουμε? Νερώνουμε τον καφέ. Άρα χτυπάμε και τις περισσότερες φορές μας βγαίνει αφρός η κρέμα και δεν ξέρουμε από τι είναι.
Άρα τι θέλουμε? Αρκετό πάγο μέσα στο σέικερ, ούτως ώστε ο καφές να πάθει σοκ. Να μην απελευθερώσει αρώματα, να μην απελευθερώσει γεύσεις, να μην απελευθερώσει τίποτα και να τα συγκρατήσει εκεί, για να μπορούν να μας τα δώσει όταν δώσουμε το ρόφημά μας. Φανταστείτε ένα που κάνει μπάνιο και το ρίξουμε με ένα μπουγέλο κρύο νερό, τι θα κάνει? Θα μαζευτεί έτσι, θα συρρυκνωθεί. Όταν θέλουμε να το κάνουμε με χλιαρό, τι θα κάνει? Θα απλώσει. Το ίδιο κάνει ο καφές. Δηλαδή, αν το ρίξουμε ένα μπάγο, τι θα κάνει? Θα αραιώσει ο καφές, θα αραιώσει η πυκνότητά του, θα γίνει νερό, θα χάσει πολλά συστατικά. Άρα, αυτές είναι προτάσεις, μπορείτε να τις κάνετε όπως θέλετε, όπως θέλει ο καθένας σας. Απλώς εγώ σας τα εξηγώ και για το λόγο που γίνονται και ο καθένας μπορεί να έχει την άποψή του. Δεν λέω ότι είναι κακή, εγώ προσωπική πείρα βάζω και έχω πειραματιστεί πάρα πολύ για να σας τα πω αυτά. Κάτι άλλο? Αυτά. Πιστεύω ότι έγινα κατανοητός. Τώρα σε ένα άλλο βιντεάκι που θα έχω και την πιο πολύ πείρα και θα έχω και μια βοήθεια, γιατί αυτή τη στιγμή τα κάνω μοναχός μου, θα προσπαθήσω να σας τα αναλύσω ακόμα καλύτερα. Πιστεύω να μην ξέχασα κάτι. Καθαρισμός της μηχανής. Βασικό. Δεν μπορείς να τηγανίζεις σε ένα τηγάνι 15 φορές και να πεις έρθει η άλλη βάρδια, θα κάτσει να το καθαρίσει. Όχι. Θέλουμε πολύ καλό καθάρισμα στη μηχανή. Το φάρμακό της θα πρέπει να είναι ανά 10 κιλά, 8 κιλά. Καλό θα είναι να το σταντάρετε μια φορά τη βδομάδα, 2 φορές τη βδομάδα, ανάλογα τα κιλά που χρησιμοποιείτε. Δεν βάζουμε ποτέ το κλείστρο όλο μέσα, παίρνουμε μια λεκάνη με ζεστό νερό από τη μηχανή. Βγάζουμε τα filter basket, βγάζουμε τους εκλοείς που βασικό πρέπει να καθαρίζουμε και μέσα στην τυπούλα. Τα βάζουμε σε ένα μπολ με ζεστό νερό χωρίς να πιάνει το πλαστικό, γιατί αυτό αρχίζει και το ασπρίζει, μόνο τα μεταλλικά μέρη, και τα αφήνουμε για 15-20 λεπτά όσο είναι το νερό ζεστό. Όταν κρυώσει το νερό με το φάρμακο, δεν υπάρχει λόγος να τα έχουμε αυτά που κάνουμε κάποια στιγμή που τα αφήνουν όλο το βράδυ. Όχι. Μπορούμε να κάνουμε εναλλάξεις καθαρισμούς. Αν έχουμε μια μηχανή με 2 κλείστρα, με 2 γκρουπ ή με 3, μπορούμε να καθαρίζουμε ένα κάθε φορά εναλλάξεις. Υπάρχουν μηχανές που καθαρίζουν μόνες τους. Θα μπορούσαμε να τις συγχρονίσουμε να καθαρίσει ένα γκρουπ αναδιαστήματα και να μείνουν όλα μαζί, ώστε αν έχει κάποιος πελάτης εκείνη τη στιγμή να το χρησιμοποιήσουμε, να κάνουμε καφέ, να μην το πούμε καθαρίζουμε τη μηχανή. Αυτά. Λοιπόν, ελπίζω να τα κατάφερα και την επόμενη φορά, πιστέψτε με, θα γίνω ακόμα καλύτερος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.